Χίλια χρώματα σμάρτης, ωραία και γλυκά, κουβετάκια που αρέσουν πολύ χρωματικά. Αυτά είναι τα σμάρτης, μια τρέλα για παιδιά, πολύ χρώμα κουβετάκια για πάρτι μαγικά. Δάνη, Τόγκα! Είμαι ο Δάνη, η Τόγκα, που είναι τόσο γευστικό. Τόλκα της Νεστλέ, με την υπέροχη γεύση. Δρακουλίνια. Είναι ένα παιχνιδάκι με γεύση τρομερή. Στο στόμα σου το βάζεις και αλλάζεις τη στιγμή. Δρακουλίνια, δρακουλίνια, με γεύση φοβερή. Κοιτάξτε όλοι παίζουν, μεγάλοι και μικροί. Δρακουλίνια. Τα παιδιά χωρίς τον κουικάρα. Ευκαιρία να τους αρπάξουμε τον Νεσκουίκ. Δρόμο εσείς! Πιάστε παιδιά, έτσι μπράβο! Έχω μια πελούρια λαχτάρα για Νεσκουίκ. Νεσκουίκ της Νεστλέ. Κάνει το γάλα απόλαυση. Κουικάρα δεν θα το ξανακάνουμε, κατέβασε.